Τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Μην προχωρήσει σε καμία κίνηση. Δεν με νοιάζει, λέει ο θείος μου. Χωρίς εμένα δεν υπάρχει σχέδιο. Έτσι, άλλαξα γνώμη. Δικαίωμά μου. Να σου πω αυτό στην εταιρεία. Κλείνω τώρα πια. Ήρης. Όχι τώρα, Κυριακό. Δεν σοβαρολογείς, έτσι. Εμείς, κορίτσι μου, θα τα πούμε στο γραφείο μου σε λίγο. Χαίρομαι πολύ που θα δουλέψουμε μαζί, Ήρης. Τατιανά, αλήθεια τώρα. Μην κάνεις την καλή μπροστά στον παπά μου. Είχαμε κάποιες διαφορές, αλλά εγώ είμαι έτοιμη να τις αφήσουμε πίσω μας και να συνεργαστούμε για το καλό του Schooldog. Δεν μιλάω καν σε σένα. Δεν δουλεύεις στην εταιρεία μου. Με τον πατέρα μου μιλάω. Ήρης, έλα λίγο στο γραφείο μου. Τώρα! Μαζέψου λίγο. Τι? Αυτό μ' ακούς. Εγώ, παπά μου, δεν μαζεύομαι. Απλώνομαι. Τι εννοείς? Θα δεις. Εσύ αν νομίζω ότι εγώ θα κάτσω εδώ να δουλεύω μαζί της, μάλλον εσύ δεν με ξέρεις καλά. Ήρης, ακού κορίτσι μου, τελευταία κάνεις πολλά λάθη. Δεν ξέρω πού φίλε. Στην κούραση, στην εγκυμοσύνη σου. Αλλά άστα αυτά είναι ασήμαντα πράγματα. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να φέρεις στον κόσμο ένα παιδί και να το μεγαλώσεις. Αλήθεια, παπά. Εσύ που ήσουν όταν μεγάλωνα εγώ. Τατιανά, εκτός το ότι είμαι κόρη του Αριστίδη και στο μέλλον μέτοχος στην εταιρεία, είμαι και γενική διευθύντρια. Εγώ διαλέγω σε ποιο γραφείο θα πας. Και προφανώς δεν θα είναι το δικό μου. Το γραφείο μου δεν το διαλέγεις εσύ, το διαλέγει ο Αριστίδης. Αυτό θα το δούμε. Μπαμπά. Κορίτσι μου. Τι έγινε? Λέω η Τατιάνα, τι δουλειά πατάει, πολλή δουλειά. Ναι. Κοίτα, αν συνεχίσει να είναι τόσο χρήσιμη στη δουλειά μας η Τατιάνα, ίσως καταφέρω κι εγώ να τα πάω καλύτερα μαζί της. Καινούργια ιδέα. Μια σειρά προϊόντων κόκκινη σαρδέλα. Ορίστε. Είναι, παιδί μου, μια ποικιλία σαρδέλας που υπάρχει μόνο στη Σαρδινία. Κανένα σκυλάκι δεν μπορεί να αντισταθεί στη μυρωδιά της. Ποιος το είπε αυτό? Ένας φίλος μου. Έλληνας είναι, ο οποίος εργάζεται σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία γαλλική. Κάνει συλλοτροφές και μου λέει, Αριστίδη, κανένα σκυλί δεν μπορεί να αντισταθεί σε αυτή τη σαρδέλα. Μάλιστα. Και με αυτό το προϊόν θα τη διαλύσουμε τη Happy Tail. Ωραία. Εκείνο που θα σε παρακαλέσω, κορίτσι μου, είναι να μην το μάθει κανείς. Το ξέρουμε εγώ και εσύ. Ούτε ο Ανδρέας θέλω να το μάθει. Μην ανησυχείς, μπαμπά μου. Μόνο εσύ και εγώ. Ωραία. Τατιάνα, βλέπω έχεις πέσει με τα μούτρα στη δουλειά. Ήρθε να μου ευχηθεί για την πρώτη μέρα. Τις καλύτερες ευχές του σου έδινε. Ήρης, θέλεις κάτι? Ναι, θέλει να μας προσβάλλει λίγο και θα φύγει. Τατιάνα, σαν γενική διευθύντρια δεν νομίζω ότι εγκρίνω αυτή τη συμπεριφορά. Και μάλιστα με τον κυριότερο ανταγωνιστή μας. Ανακαλύπταμε πεδία πιθανής συνεργασίας των δύο εταιριών. Τα παιδεία παίζει. Εγώ σας αφήνω. Τι είναι, Αλεξάνδρα? Κυρία Ήρης, είναι ένας κύριος εδώ που λέει ότι είναι θείος σας. Τους έχεις αγαπήσει και πας φυρί-φυρί να καταστρέψεις το σχέδιό μας. Δεν τους έχω αγαπήσει. Κανείς δεν με συμπαθεί. Πήγαινε με μια φίλη σου. Βλέπεις να έχω φίλους. Ποιος φταίει γι' αυτό, ρε Ήρης? Ωραία, εγώ φταίω. Ο τύπος ποιος ήταν, το ξέρεις από την Αργεντινή? Τι ακριβώς άκουσες? Κάτι για την Αργεντινή. Αλλά δεν κατάλαβα τι ακριβώς λέγατε. Αν έρθεις μαζί μου στην προϊχογράφημα θα σου πω. Αμάν, Ήρης, όλα μαζί σου μια συμφωνία πρέπει να είναι. Θέλω παρέα, ρε Αντρέα. Θα έρθω. Αλλά θα μου πεις. Ναι. Ήρης, σου έστειλα τα email που μου ζήτησες. Ευχαριστώ, Κυριάκο. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι για τις συσκευασίες. Ναι, θα τα συζητήσουμε όλα αύριο. Έχω δουλειά τώρα, πνίγομαι. Έλα, θεία μου. Πώς είναι το Παρίσι? Χαίρομαι. Λοιπόν, όταν τελειώσουν όλα αυτά θα με πας και εμένα ένα ταξίδι μαζί με το μωρό. Εμείς εδώ είμαστε έτοιμοι. Είμαι σίγουρη ότι έχουν πάρει χαμπάρι τι πρόκειται να συμβεί. Όχι. Εσύ να μην εμφανιστείς ακόμα. Ας γίνει συνεδρίαση χωρίς ταραχές. Σήμερα τελειώνουμε. Αδελφούλα μου, ήρθες? Μάλιστα. Ήρθες να με συγχαρείς? Ναι, σου πήρα και ματάκι. Να σε προστατεύει από τη γλωσσοφαγιά. Δεν με πιάναμε αυτά. Ας λένε ό,τι θέλουν. Εγώ αυτό που ήθελα το πέτυχα. Μάλιστα. Τι μας ξημερώνει λοιπόν η επόμενη μέρα? Θα δεις. Τρομάζω. Εσύ ειδικά θα πρέπει να χαίρεσαι. Εγώ.
Γιατί? Πρώτον, γιατί με όλα αυτά τα καθήκοντα δεν θα έχω χρόνο να κυνηγάω τον Αντρέα. Δεν ανησυχώ. Άλλο? Δεύτερον, είσαι μέτοχος στην εταιρεία. Και όταν τα σχέδιά μου μπουν σε εφαρμογή και τα κέρδη διπλασιαστούν, εσύ μόνο κερδισμένη θα βγεις από όλο αυτό. Ναι, γιατί τα λεφτά είναι το πιο σημαντικό πράγμα στον πλανήτη, Δεν είναι. Αλλιώς γιατί τόσοι πόλεμοι? Ήρης, παραιτήσω από την προεδρία της εταιρείας όσο είναι ακόμα καιρός. Αλλιώς τι? Δεν πρόκειται να την αφήσουμε την εταιρεία στα χέρια σου έτσι απλά. Θα πολεμήσουμε. Θα σας πρότεινα να μην με προκαλείτε. Μέχρι τώρα το θέμα το έχω χειριστεί ήρεμα και μαλακά. Αλλά μπορώ κι αλλιώς. Δηλαδή πώς? Αν προκύψει ανάγκη θα δεις. Εύχομαι να μην χρειαστεί. Ρε Ήρης, τον μπαμπά δεν τον σκέφτεσαι καθόλου. Δηλαδή, αν πάει στο νοσοκομείο με τα καμώματά σου, δεν θα αισθανθείς καθόλου άσχημα. Έλεος, Μαριλένα. Μεγάλος άνθρωπος είναι. Δηλαδή, μέχρι πότε πίστευε ότι θα διοικεί την Bulldog? Μέχρι όσο θέλει. Δική του είναι η εταιρεία. Όχι πια. Α, και για ό,τι με χρειαστείς, θα είμαι στο παλιό σου γραφείο, Εγκαταστάθηκα. Εσύ στο παλιό μου γραφείο και εγώ στο παλιό σου σπίτι. Τι πράγμα? Θα σε ειδοποιήσουν σύντομα. Το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε ότι τα ακίνητα της εταιρείας θα αξιοποιηθούν κατά τέτοιο τρόπο ώστε να βοηθήσουν οικονομικά την Bulldog. Ποια ακίνητα? Το σπίτι του μπαμπά, το οποίο θα νοικιαστεί, και το δικό σου σπίτι, στο οποίο θα μείνει η διευθύνουσα σύμβουλος, δηλαδή εγώ. Στο σπίτι μου. Στο δικό μου το σπίτι. Ω, ναι. Όχι. Όχι, αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Θα δεις. Είσαι άγγελος ωραίος και έχεις μάτια γάλανα. Έχεις 1000 κουραλένια και ξανθά σγουρά μαλλιά. Δεν θα με διώξει εμένα από το σπίτι μου. Εγώ γιατί νομίζω ότι ήδη το έχω κάνει? Μαριλένα, η προσφορά είναι καλή. Το σπίτι και η εταιρεία για τον Αντρέα. Σπίτι μου είναι. Θα ξανάρθω. Θα φας το κεφάλι σου αν συνεχίσεις έτσι. Με νοιάζει και η εταιρεία, με νοιάζει και εσύ. Και μακάρι να μπορώ αργότερα να σε ξανααποκαλέσω κόρη μου και παιδί μου. Και να το εννοώ. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω καν ποια είσαι. Δεν μπορώ να πω ότι σε αγαπάω, δεν μπορώ να πω ότι σε αισθάνομαι αδερφή μου. Όμως μπορώ να πω ότι καταλαβαίνω γιατί έχεις φτάσει ως εδώ. Να κάθεσαι στο κρεβάτι μου. Και να μην νιώθω καμία χαρά. Μα τα πήρες όλα. Το στόχο τον κατάφερες. Τα πήρα όλα. Αλλά τίποτα δεν καλύπτει αυτό το κενό. Μαριλένα. Πού να τη μάθεις κι εσύ την αγάπη? Ποιος την έδειξε? Μαριλένα. Σώπα μωρέ, ξέρω. Είσαι άγγελος ωραίος και έχεις μάτια γάλα. Αυτό το έλεγε η μαμά όταν ήμουν μικρή. Και σε μένα το έλεγε. Έχεις 1000 κοραλένια και ξανθά σγουρά μαλλιά. Μαριλένα, πρέπει να σου πω. Πάψε μωρέ Ήρης, προσπαθώ. Όχι, πρέπει να σου πω. Άρα, πες μου εδώ τι καταλάβεις. Το παιδί μου δεν είναι του Αντρέα. Εκείνο το βράδυ δεν έγινε τίποτα. Του έριξα κάτι στο ποτό. Σε ευχαριστώ που μου το είπες. Πρέπει να φύγω. Μαριλένα, αν είχαν έρθει αλλιώς τα πράγματα. Αν είχαν έρθει αλλιώς, ναι. Αλλά δεν ήρθαν αλλιώς, ήρθαν έτσι. Κάνε μου μια χαρή. Μιλά με τη μαμά. Και αν θέλεις μια συμβουλή από την αδερφή σου. Με την αγάπη τα πράγματα λύνονται πιο όμορφα.